για τη μετακίνηση στις λίμνες και τα ποτάμια. Τα καγιάκ τα χρησιμοποιούσαν οι Εσκιμώοι της Γροιλανδίας. Η χρήση των σκαφών και στις δύο περιπτώσεις σκοπό είχε τη μετακίνηση εμπορευμάτων και την ανέβρεση τροφής. Με την πάροδο των χρόνων, το κανό-καγιάκ εξελίχθηκε σε συναρπαστικό σπόρο αναψυχής και το 1865 ο Σκοτσέζος Τζον Μακρέκορ, ξεκινώντας μια κρουαζιέρα στις λίμνες και τα ποτάμια με ένα κανό, γίνεται ο κύριος εμπνευστής του. Το 1933 διοργανώνεται το πρώτο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Ήρεμων Νερών στην Πράγα και σιγά σιγά εντάσσεται στο πρόγραμμα των Ολυμπιακών Αγώνων. Το κανό-καγιάκ είναι από τα παλιά Ολυμπιακά αθλήματα και το 1948 στο Λονδίνο μπαίνουν στο πρόγραμμα και αγώνες γυναικών. Με τα λίγα λόγια, το κανό-καγιάκ είναι ένα παλιό άθλημα, Ολυμπιακό άθλημα από το 1936. Για την Κύπρο όμως ένα νέο άθλημα. Ξεκινήσαμε στην Κύπρο το 1998. Είναι αγωνιστικό άθλημα. Το τμήμα, η οικογένεια του κανό είναι μεγάλη οικογένεια. Εμείς είμαστε στα ήρεμα νερά. Είμαστε sprint kayak. Οι αγώνες μας είναι αποστάσεις 200-500 χιλιόμετρα. Υπάρχουν και μαραθώνιοι μέχρι και 42 χιλιόμετρα. Ασχολούνται άντρες, γυναίκες, αγόρια, παιδιά. Και ποια ηλικία? Μπορεί να ξεκινήσουν από ηλικία 7-8 χρονών. Ξεκινούν στα mini kayak, επειδή έχει σχέση με το σωματότυπο του αθλητή, μέχρι 12-13, όπου ξεκινούν μέσα στα κανονικά kayak. Σκοπός ενός αγώνα κανό-καγιάκ ήσυχων νερών είναι να διανυθεί μια προκαθορισμένη απόσταση χωρίς κανένα εμπόδιο στο συντομότερο δυνατό χρόνο, σύμφωνα με τους κανονισμούς. Στο καγιάκ ο αθλητής είναι καθιστός, χρησιμοποιεί κουπί διπλής κουτάλας, το οποίο είναι ανάλογο με το ύψος του και κοπηλατεί από τις δύο πλευρές. Στα σκάφη ήσυχων νερών χρησιμοποιείται πηδάλιο, με το οποίο ο αθλητής κατευθύνει το σκάφος με το πόδι του. Στο κανό ο αθλητής είναι γονατιστός. Χρησιμοποιεί κουπί με μια κουτάλα, το οποίο είναι ανάλογο με το ύψος του και κοπηλατεί μόνο από τη μία πλευρά. Το κανό δεν έχει πηδάλιο και η πορεία κρατιέται με κουπί. Εδώ στο κανό-καγιάκ παίζει αρκετό ρόλο και τεχνική. Ένας αθλητής όταν κάτσει στο σκάφος, αν δεν είναι ψηλός, δεν φαίνεται. Είναι η φυσική κατάσταση του αθλητή. Δεν είναι άθλημα που ένας αθλητής στους αγώνες μπορεί να είναι τυχερός. Είναι σκέτο προπόνηση. Το άθλημα του κανό-καγιάκ, αν και είναι ιδιαίτερα δημοφιλές στις χώρες της Ευρώπης, στην Κύπρο φαίνεται να υπάρχει αρκετό ενδιαφέρον, κυρίως από τη νέα γενιά. Ασχολούμαι 4 χρόνια. Είμαι πρωταθλητής στο καγιάκ. Τι είναι αυτό που σου αρέσει στο καγιάκ? Στο καγιάκ μου αρέσει η διαφορετικότητα του αθλήματος, ότι είναι στο νερό, μου αρέσει το στοιχείο του νερού. Επίσης ότι υπάρχει ομαδικότητα. Κάποιες φορές που μένουμε διπλό, τετραπλό και πρέπει να συνεργαζόμαστε με το άλλο. Δεν μπορεί να κάνουμε κάθε αστατικά του. Στην αρχή ήταν έξω από τα νερά μου, ήταν πάρα πολύ δύσκολο για μένα, αλλά με το χρόνο μαθαίνεις να ισορροπάς, να τα πηγαίνεις καλύτερα, να αποκτάς παραπάνω αντοχή, δύναμη. Πάντα αρέσκει μου το νερό και παρά το πολύ μήνας πένει η κοπηλασία, εντάξει, ξεκίνησα το και συνέχισα το. Με βοηθάει πάρα πολύ στη σωματική άσκηση, δυναμώνεις, περνάς ευχάριστα ο χρόνος σου. Τι σου προσφέρει το καγιάκ? Κοινωνικοποίηση και γνώση από ανθρώπους γενικά. Και γνωριμίες. Ναι. Η Κυπριακή Ομοσπονδία Κανό-Καγιάκ ιδρύθηκε το 1974. Σήμερα έχει στη δύναμή της πέραν των 220 αθλητών και στους Παγκύπριους Αγώνες μετέχουν ενεργά γύρω στους 100 αθλητές. Από το 1998 διοργανώνονται ετήσιοι Παγκύπριοι Αγώνες από τους ναυτικούς ομίλους. Ο πρωταθλητισμός είναι σίγουρα ένα πολύ ωραίο πράγμα. Νιώθεις υπέροχα, με την πρώτη θέση φυσικά. Έχεις κερδίσει δύο αγώνες? Ναι. Και αυτοί οι αγώνες που είχαν διεξαχθεί? Ναυτικό με τον Λάρναγας, ναυτικό με τον Κερίνη. Και πώς είναι να είσαι πρωταθλητής στο καγιάκ? Είναι σίγουρα μεγάλη τιμή, γιατί είσαι πρώτος Παγκύπρια. Στην κατηγορία σου φυσικά? Στην κατηγορία μου είναι πιο μικρή. Είναι ηλικίας? 10 με 12. Οι αθλητές στην Κύπρο φαίνεται να αντιμετωπίζουν μεγάλες δυσκολίες στις καθημερινές τους προπονήσεις. Λοιπόν, η εκπαίδευση ξεκινά εδώ στην Κύπρο, το κάνουμε στην θάλασσα. Μετά από την εκπαίδευση έρχονται εδώ στο φράγμα της Γερμασσόιας για λίγο πιο σοβαρή προπόνηση
Οι προπονήσεις μας είναι κάθε μέρα, βασικά 6 φορές την εβδομάδα, μια φορά έχουμε ξεκούραση. Τα προβλήματα που έχουμε στον χώρο εδώ του φράχτη, δεν υπάρχει επαρκής πρόσβαση. Μας έχουν κόψει με σειρματόπλεγμα. Υπάρχει ένας πολύ στενός χώρος που δυσκολεύονται να μπουν οι αθλητές. Όχι να μπει αυτοκίνητο με τρόλε για να μεταφέρει τα σκάφη και τα διάφορα άλλα rescue. Και γι' αυτό υπάρχει τεράστιο πρόβλημα. Πρέπει είτε από τον ΚΟΑ είτε από τα διάφορα υπουργεία που εμπλέκονται, Υπουργείο Γεωργίας, Τμήμα Υδάτων. Πρέπει να το δουν θετικά το θέμα, να κάτσουν να κουβεντιάσουν μαζί με την Ομοσπονδία μας και να βρεθεί κάποια λύση, να δοθεί κάποια λύση για το πρόβλημα. Εκτός από το γεγονός ότι δεν υπάρχει επαρκής πρόσβαση, οι εγκαταστάσεις για την ασφάλεια και την εξυπηρέτηση των αθλητών είναι ελλειπείς. Αν δείτε τον κάποια λύση εδώ, θα κάνουμε τους χώρους μας πιο άνετους, αποδυτήρια, να έχει κάποια... νερό δεν έχουμε καταρχήν. Τουαλέτες είναι πρωτοβουλία του κάθε ομίλου, ας πούμε, να φέρει μια τουαλέτα. Υπάρχουν μεγάλα προβλήματα. Οι νεαροί αθλητές δείχνουν έντονο το ενδιαφέρον τους για τη γύρω περιοχή και το φυσικό περιβάλλον. Βρισκόμαστε στο φράχτη Γερμαθόιας, όπως βλέπετε. Εδώ, όπως βλέπετε, είναι αρκετά καθαρό το περιβάλλον γύρω από το νερό. Είναι καθαρό από ό,τι ξέρω με πρωτοβουλία δικιά σας. Ναι, πριν από εβδομάδες ήταν καθαρά σκέψη δικιά μας των αθλητών, των ναυτικών λαμοχώστου, να πήραμε πρωτοβουλίες και καθαρίσαμε γύρω την περιοχή από το φράχτη. Είναι γεγονός πως ο αθλητισμός διδάσκει σημαντικά μαθήματα ζωής για το σεβασμό, την ηγετικότητα και τη συνεργασία. Ακούγοντας τα αιτήματα των νέων που είναι το μέλλον αυτού του τόπου και στηρίζοντας τις ανάγκες που έχουν για αθλητισμό, θα μπορούσαν να αποφευχθούν φαινόμενα κυρίως νεανικής παραβατικότητας. Επιπλέον, ωφέλη δεν έχουν να αποκομίσουν μόνο οι αθλητές, αφού με τη σωστή οργάνωση των φορέων για την ανάπτυξη του κανό-καγιάκ στην Κύπρο, εκτός από την ψυχαγωγία και την παιδεία που θα μπορεί να προσφέρει στη νεότερη γενιά, μπορεί κάλλιστα να έχει κοινωνικό όφελος με τον εναλλακτικό τουρισμό μέσα από διοργανώσεις που θα φιλοξενούσε η χώρα μας. Με την σωστή υποδομή και τις εγκαταστάσεις, αθλητές από το εξωτερικό θα είχαν την ευκαιρία να προπονιούνται στην Κύπρο, εκμεταλλευόμενοι των καλών καιρικών συνθηκών που έχει την περισσότερη περίοδο η χώρα μας. Ανοιχτές οι τηλεφωνικές μας γραμμές να συμμετάσχετε σε όλες τις συζητήσεις και είμαι σίγουρη ότι μετά από αυτά που θα ακούσετε θα προκύψουν αρκετά ζητήματα και θα χαρούμε πάρα πολύ να ακούσουμε την άποψή σας. Πάμε να μάθουμε περισσότερο για το κανό-καγιάκ και βεβαίως για το πώς μπορεί κάποιος να κάνει κανό-καγιάκ στην Κύπρο, ποιες είναι οι δυσκολίες, ποιες είναι βεβαίως και οι ευκαιρίες που έχουμε. Για όλα αυτά έχουμε καλούς φίλους εδώ στην εκπομπή. Μαζί μας η κυρία Φλωρεντία Παναγή, έφορος ναυτικού ομίλου Αμοχώστου. Καλή σας μέρα και καλώς ήρθατε. Καλημέρα. Ο κύριος Κίκης Παρασκευάς, πρόεδρος Ομοσπονδίας Κανό-Καγιάκ. Καλή σας μέρα και καλώς ήρθατε. Και ο κύριος Πάρης Αβραμίδης, υπεύθυνος αγωνιστικού αθλητισμού. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Θέλουμε να ακούσουμε για τις δυσκολίες, θέλουμε να ακούσουμε για την ικανοποίηση, επειδή βλέποντας το ρεπορτάζ εκφράσατε πολύ συγκινητικά πράγματα και μπόρεσα να αντιληφθώ ότι είσαστε πολύ περήφανοι για τα παιδιά τα οποία μίλησαν στο ρεπορτάζ. Θέλουμε να ακούσουμε σήμερα και να στείλετε μηνύματα στους τηλεθεατές μας όσο αφορά το άθλημα γενικά και βεβαίως θα επικεντρωθούμε στο κανό-καγιάκ. Ναι, όντως ήταν αρκετά συγκινητικό να πούμε και χρόνια πολλά στη Δέσπο. Στη Δέσποινα, ναι, που έχει τα γενέθλια της σήμερα. Όντως, ήταν αρκετά συγκινητικό να τους δεις για το λόγο ότι αυτά τα παιδιά κάνουν 7 προπονήσεις την ημέρα. Έχουν 7 προπονήσεις την εβδομάδα. Ο φράχτης είναι ένας χώρος όπου βρίσκονται κάθε μέρα, έτσι, είναι μέρος της ζωής τους. Είναι πραγματικά πολύ δεμένοι μεταξύ τους, έχουν κάποια επίστευτα ωραία στοιχεία και αλήθεια να λέγεται να δουλεύεις με τέτοια άτομα που στο τέλος της μέρας είναι η αυριανή μας κοινωνία, είναι πραγματικά εκπληκτικό. Πιστεύω ότι τα παιδιά όταν αγαπήσουν ένα άθλημα, και είναι δύσκολο άθλημα, επειδή δεν θα πάνε στο γήπεδο, δεν θέλω να μειώσω τώρα κανένα άλλο άθλημα, αλλά όταν έχουν αγαπήσει ένα τέτοιο άθλημα που χρειάζεται αρκετό κόπο για να το εξασκείς, δηλαδή να αθλείσαι και να είσαι και πρωταθλητής, δεν έχουν χρόνο να σκεφτούν άλλα πράγματα τα οποία
μπορεί να τους οδηγήσουν και σε επικίνδυνους δρόμους. Αυτό είναι αλήθεια. Στο κανό καγιάκ μπορεί να αρχίσει ένα παιδί από 6 χρονών. Έχουμε 2 σκέλη. Υπάρχει τα παιδιά που κάνουν προπονήσεις από 6 μέχρι 12, όπου έχουμε φτιάξει το πρόγραμμα ανάπτυξης και το mini καγιάκ. Και μετά, όπως είχε και πει και ο προπονητής, κάνουν την εκπαίδευση τους όλων αυτών των καιρών και μετά μεταφέρονται στους φράκτες, όπου αρχίζει η κανονική προπόνηση για πρωταθλητισμό. Πόσα παιδάκια έχετε πάνω κάτω? Στο Ναυτικό Όμιλο Αμοχώστου περίπου 25. Ως Ομοσπονδία έχουμε τώρα περίπου 180 παιδιά. Αρκετά. Ναι, όλοι οι ναυτικοί ομίλοι. Από 6 μέχρι και 28. Μάλιστα. Πιο μεγάλος μας αθλητής. Ναι. Κύριε Παρασκευά, σας ακούμε. Πρώτα θέλω να ευχαριστήσω το ΡΙΚ για την ευκαιρία που μας δίδει να αναδείξουμε αυτόν το ωραίο άθλημα και κατ' επέκταση το πρόγραμμα σας, Γαβριέλα. Και τον συνεργάτη μας τον Μιχάλη που έδειξε μεγάλο ενδιαφέρον. Βεβαίως. Και εύχομαι να έχουμε και επανάληψη αυτών των προγραμμάτων. Βεβαίως. Εμείς προωθούμε όλα αυτά και συγχαίρουμε όλος ο κόσμος που είναι αναμειγμένος σε αυτές τις προσπάθειες. Σίγουρα. Και συμβάλλουν τα προγράμματα τούτα στο να αναδειχθούν αθλήματα όπως είναι το κανό καγιάκ, με το οποίο ασχολούμαστε εμείς και είμαστε περήφανοι. Πραγματικά είμαστε περήφανοι γιατί παράγουμε αθλητισμό και παράγουμε και κοινωνικό αθλητισμό, θα έλεγα. Δηλαδή, όταν έκαναμε την εκστρατεία της καθαριότητας του φράγματος εκεί που προγονούνται, θα ήταν κάτι το πραγματικά εντυπωσιακό να βλέπεις και φαντάζομαι, με πόση προθυμία. Ακριβώς, κανένα παιδί δεν πήγε εκεί με το ζόρι. Όχι. Το ένιωθε και το έκανε. Όχι, ήταν δικιά τους πρωτοβουλία. Δηλαδή ήταν πρωτοβουλία 2 αθλητών του Ναυτικού Όμιλου Αμοχώστου που μας είχαν πλησιάσει και λένε: «OK, οργανώστε σας παρακαλώ την ημέρα. Αυτός είναι ένας χώρος που ζούμε καθημερινά. Θέλουμε έναν καθαρό φράχτη». Ήθελα να πω λίγα λόγια για την Ομοσπονδία βασικά. Να πω ότι, όπως αναφέρθηκε και από τον Ομοσπονδιακό Προπονητή, η Ομοσπονδία ξεκίνησε τη δραστηριότητα της το 1998. Υπάρχουν 5 μέλη, ενεργά μέλη της Ομοσπονδίας, που είναι οι ναυτικοί όμιλοι. Οι 3 έχουν έδρα τη Λεμεσόν. Είναι η Λεμεσός, η Αμόχωστος και η Κερίνια. Ο Ναυτικός Όμιλος Λάρνακας και ο Ναυτικός Όμιλος Πάφου. Σε όλους τους ομίλους υπάρχουν εκπαιδευμένοι προπονητές, έμπειροι προπονητές, οι οποίοι ξέρουν πώς θα χειριστούν έναν παιδάκι των 6 χρονών, 7 χρονών, 8 χρονών, που η μητέρα του, οι γονείς του θα το φέρουν εκεί για προπόνηση. Και οι συνθήκες πραγματικά είναι πάρα πολύ ασφαλείς. Δίδω ένα μήνυμα προς τους γονείς που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή, ότι μπορούν να φέρουν τα παιδιά τους να ασχοληθούν με έναν άθλημα του υγρού στίβου και η Κύπρος προσφέρεται. Δηλαδή έχουμε κάτι το φανταστικό, έχουμε 8 με 9 μήνες που μπορεί ο μικρός, ο αθλητής μας, η αθλήτρια μας να προπονείται μέσα και στη θάλασσα, γιατί κάτι που δεν αναφέραμε, μιλούμε μόνο για το φράγμα. Μπορεί να γίνεται και προπόνηση νωρίς το πρωί στη θάλασσα. Που, όπως ξέρουμε όλοι, όταν τα νερά η θάλασσα είναι ήρεμα, ακριβώς, γιατί μιλούμε για ήρεμα νερά. Και εκεί ακριβώς μπορούν να γίνονται προπονήσεις με όλες τις ασφαλιστικές δικλείδες, δηλαδή με σωσίβια, ο αθλητής, με τον προπονητή που επιβλέπει, που είναι μέσα σε σκάφος, σε rescue. Με λίγα λόγια λαμβάνουμε όλα τα μέτρα. Εκείνο όμως που πραγματικά μας το έχουμε σαν στόχο είναι πέραν του αθλητισμού να συμβάλλουμε κι εμείς με την δική μας την παρουσία σαν ομοσπονδία, μικρή ομοσπονδία, στο αυτόν το οποίο είπετε εσείς, Γαβρέλα, να προστατεύσουμε την νεολαία μας, η οποία σήμερα είναι μέσα σε δρόμους που καμιά φορά είναι αδιάβατοι δρόμοι. Ναι, και τα παιδιά δεν γνωρίζουν. Δεν γνωρίζουν. Αν δεν τους δείξουμε εμείς το σωστό δρόμο, ποιος θα τους το δείξει. Λάθουμε χαρακτήρες. Ακριβώς, και όταν τους δείξεις, εγώ πιστεύω ότι τα παιδιά ακολουθούν το σωστό δρόμο. Βέβαια. Και το δικό σας το παράδειγμα σήμερα είναι πολύ έτσι εντυπωσιακό, επειδή βλέπουμε πόσο καλά χαρακτηριστικά και στοιχεία έχει η δική μας νέα γενιά. Θα ήθελα και την άποψη των τηλεθεατών μας, γενικά για τον αθλητισμό, γενικά για τα αθλήματα αυτά που δεν είναι τα παραδοσιακά διάσημα τα οποία ακολουθούν σήμερα τα παιδιά μας, ίσως το τένις, ίσως το ποδόσφαιρα, ίσως λίγο η καλαθόσφαιρα.
είναι αθλήματα τα οποία χρειάζουν περισσότερον κόπο και διαφορετικές συνθήκες. Εσείς τα στέλνετε τα παιδιά σας να δοκιμάσουν κάτι τέτοιο? Συνεχίζουμε την συζήτησή μας, κύριε Αβραμίδη. Εμείς στον Κυπριακό Οργανισμό Αθλητισμού είναι με μεγάλη ικανοποίηση που βλέπουμε την ανάπτυξη του αθλήματος του κανό καγιάκ στην Κύπρο. Όπως έχει αναφερθεί και από τη Φλωρεντία, τώρα είναι ενεργά περίπου 180 παιδιά. Με βάση τα στατιστικά στοιχεία που έχουμε εμείς στον οργανισμό, φανταστείτε ότι το 2009 ασχολούνταν με το άθλημα 60 παιδιά και υπάρχει μέσα σε 2 χρόνια μία αύξηση του 300%. Αντιλαμβάνεστε πόσο καλή δουλειά γίνεται στην Ομοσπονδία. Και αυτό πρέπει να το αναδείξουμε, διότι εμείς πιστεύουμε ότι από τη σωστή διοίκηση ενός οργανισμού, μιας ομοσπονδίας ή ενός σωματείου, επιτυχάνεται ο στόχος. Εμείς είμαστε σε συνεχή επικοινωνία τόσο και με την Ομοσπονδία όσο και με τους ομίλους. Τους στηρίζουμε τόσο οικονομικά όσο και τεχνοκρατικά. Και όπως αντιλαμβανόμαστε, σαν νησί που είμαστε, όλα τα ναυταθλητικά αθλήματα θα πρέπει να τα αναδείξουμε στο μέγιστο βαθμό. Υπάρχει τεράστιο ενδιαφέρον και από το εξωτερικό και η ανάπτυξη του αθλητικού τουρισμού στην Κύπρο, όπως έχει αναφέρει και ο αγαπητός πρόεδρος, οι συνθήκες οι καιρικές στην Κύπρο μας επιτρέπουν 9 με 10 μήνες το χρόνο να μπορούν να αθλούνται απρόσκοπτα και διαβεβαιώνουμε ακόμα μια φορά και μέσα από την εκπομπή σας ότι θα είμαστε δίπλα στην Ομοσπονδία για ό,τι μας χρειαστεί. Εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα και μπορούσαμε να μάθουμε περισσότερο για αυτό το άθλημα. Είναι παραδείγματα τα οποία πρέπει να ακολουθούν σήμερα και τα παιδιά και οι γονείς όμως, να μάθουν περισσότερο, να το ψάξουν. Να μην πάμε μόνο στα παραδοσιακά εκείνα που γνωρίζουμε. Υπάρχουν τόσες άλλες επιλογές. Φτάνει όμως να ψάξουμε τους σωστούς ανθρώπους. Και βεβαίως περισσότερη ενημέρωση, περισσότερη ευαισθητοποίηση. Και είμαστε εδώ για να συμβάλλουμε σε αυτή την προσπάθεια. Σας ευχαριστούμε πολύ και καλή επιτυχία ευχόμαστε. Εμείς συνεχίζουμε με σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Αμέσως μετά η κυρία Αρτινά Λοϊζίδο είναι πανέτοιμη να σας μαγειρέψει σήμερα 5 νόστιμα νηστίσιμα μακαρόνια και ένας χαλβάς της κατσαρόλας. Τα γλύφετε